скажи ему, что отличает нас. Жду в огне, повыжу сам. Целый мир, так красиво. Правый дух, мы не выйдем на. Как посмотри на меня, медленно буря. Буду за окном, но идет наш дом. Καλό μεσημέρι κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω και σήμερα 28 Απριλίου εδώ στη συχνότητα του Ιωάννινα TV. Πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως με το πρώτο μας θέμα που αφορά τον κορονοϊό. Το τελευταίο χρονικό διάστημα καταγράφεται μία αύξηση στη θετικότητα του κορονοϊού, ενώ παράλληλα έχουμε και τη νέα παραλλαγή της COVID-19 με την ονομασία Αρκτούρος. Για αυτά και άλλα πολλά θα μιλήσουμε τα επόμενα λεπτά με την πρόεδρο της ΕΙΝΑΠ, κυρία Ματίνα Παγώνη. Κυρία Παγώνη, καλησπέρα σας. Αρχικά να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή τη σύνδεση. Καλησπέρα, να είστε καλά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θα παρακαλούσα το control να βελτιώσει λίγο τον ήχο. Κυρία Ματίνα Παγώνη, θα ήθελα να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Πρώτα, πώς είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα όσον αφορά τον κορονοϊό? Ποια είναι η κατάσταση? Είναι γνωστό σε όλους ότι το τελευταίο διάστημα η κατάσταση είναι διαχειρίσιμη. Βεβαίως υπάρχουν περιστατικά που νοσηλεύονται στο νοσοκομείο, όμως το ποσοστό είναι πάρα πολύ χαμηλό, όπως υπάρχουν και διασωληνωμένοι στις μονάδες, αλλά όχι... διάστημα παρατηρήθηκε μια πολύ μικρή αύξηση ασθενών που ήρθαν στα νοσοκομεία, πήραν τις οδηγίες τους μαντιγικά φάρμακα, εδόθησαν από τους γιατρούς που τους παρακολουθούν οι οδηγίες, πήγαν στο σπίτι τους και νομίζω ότι η κατάσταση είναι καλά και είναι ελεγχόμενη. Βεβαίως χρειάζεται πάντα προσοχή, ο ιός είναι εδώ, οι υποπαραλλαγές είναι εδώ. Ευτυχώς όμως έχουν γίνει τα εμβόλια, υπάρχουν τα αντιϊκά φάρμακα, έχουμε μια πολύ μεγάλη εμπειρία πάνω σε αυτό, δίνονται οι οδηγίες και προχωρούμε. Για την καινούργια υποπαραλλαγή τώρα, που έχει εμφανιστεί στο εξωτερικό, ξεκίνησε τον Ιανουάριο, είναι υποπαραλλαγή Αρκτούρος, ανήκει στην ομάδα Όμικρον, είναι περίπου τα ίδια συμπτώματα με την Κράκερ, αλλά έχουμε ένα ιδιαίτερο σύμπτωμα στα παιδάκια που είναι η επιπεθυκίτιδα. Πρέπει να προσέξουμε, εδώ ακόμα δεν υπάρχουν περιστατικά τέτοια, αλλά στην Ινδία, στην Αμερική, σε 27 χώρες, στην Ευρώπη, Γερμανία, Γαλλία, Ιταλία, υπάρχουν περιστατικά. Βεβαίως με την κινητικότητα, λογικό είναι να έχουμε και εμείς εδώ περιστατικά. Είναι γνωστό σε όλους από τους συναδέλφους μας του εξωτερικού που διαχειρίζονται αυτά τα περιστατικά, ότι και τα εμβόλια και τα αντιϊκά φάρμακα αντιμετωπίζουν την υποπαραλλαγή αυτή που λέγεται Αρκτούρος. Αυτή η αύξηση στη θετικότητα του κορονοϊού που παρατηρείται το τελευταίο διάστημα, πού οφείλεται? Οφείλεται στον Αρκτούρο? Όχι. Εμείς περιστατικά με τον Αρκτούρο δεν έχουμε. Έχουμε τις υποπαραλλαγές που αντιμετωπίσαμε μέχρι τώρα. Βεβαίως, πρέπει να πούμε ότι δεν σημαίνει ότι στην Ελλάδα αυτή η υποπαραλλαγή δεν θα έρθει. Φυσικά θα έρθει. Υπάρχουν ταξιδιώτες, υπάρχουν τουρίστες, υπάρχουν άνθρωποι που πηγαίνουν, έρχονται στο εξωτερικό, αλλά όμως θα την αντιμετωπίσουμε και πρέπει να επισημάνω εδώ ότι η αλήθεια είναι ότι η υποπαραλλαγή αυτή είναι περισσότερο μεταδοτική, 1,2 φορές παραπάνω από την Κράκεν, από την υποπαραλλαγή Κράκεν, αλλά δεν έχουμε στοιχεία από τα περιστατικά που έχουμε τις πληροφορίες από το εξωτερικό του συναδέλφους μας, ότι είναι περισσότερο θανατηφόρα. Αυτό είναι το θετικό. Θα συμφωνήσω μαζί σας ότι αυτό είναι το θετικό μέχρι στιγμής. Είναι πιθανό το φθινόπωρο να έχουμε τέταρτο εμβόλιο? Λοιπόν, όσον αφορά για το θέμα των εμβολίων, επειδή ο κόσμος ρωτάει και είναι λογικό να προβληματίζεται, θα σας ενημερώνω ότι αυτό είναι θέμα της Επιτροπής Εμβολιασμού. Θα δει τα πράγματα πώς θα πάνε μέχρι το Σεπτέμβρη. Θα δούμε πώς θα ξεκινήσουμε το φθινόπωρο.
Και από εκεί και πέρα θα πάρθουν οι αποφάσεις πάντα με τις οδηγίες της επιστημονικής κοινότητας του εξωτερικού. Θα πάρει τις αποφάσεις η Επιτροπή Εμβολίων και θα μας ενημερώσει. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση για τα επόμενα χρόνια όσον αφορά τον κορονοϊό? Ο κορονοϊός από ό,τι φαίνεται δεν θα φύγει. Θα υπάρχει. Αλλά από εδώ και πέρα θα είναι ελεγχόμενος, θα υπάρχουν οι οδηγίες. Ξέρουμε πώς να τον αντιμετωπίσουμε και μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, να ξέρετε, οι εμβολιασμοί αλλά και τα αντιϊκά φάρμακα. Ιδιαίτερα στους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι έχουν υποκείμενα νοσήματα και είναι άνω των 64 ετών. Πάρα πολλοί από αυτούς με τα φάρμακα αυτά, με τα εμβόλια, δεν διασωληνώθηκαν, δεν μπήκαν στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Και αυτό είναι το θετικό. Πριν κλείσουμε αυτή τη συζήτηση, θα θέλατε να υπογραμμίσετε ενδεχομένως κάτι? Εγώ θέλω να πω σε όλους ότι παρόλο που υπήρχε ομάδα, στην αρχή μεγάλη, μετά πιο μικρή, ανθρώπων που δεν πίστεψαν ποτέ στους εμβολιασμούς, να ξέρουν ότι οι εμβολιασμοί βοήθησαν πάρα πολύ και επειδή ο ιός με τις υποπαραλλαγές είναι εδώ ακόμα, είναι κοντά μας, θα πρέπει να προσέχουμε όταν είμαστε σε κλειστούς χώρους, γιατί αυτή η μεταδοτικότητα υπάρχει. Πάντα με τα αντισηπτικά μας και την προσοχή, με τις αποστάσεις κλπ. Και αν πραγματικά κάποιος έχει συμπτώματα, καλό είναι αμέσως να κάνει τα τεστ, ούτως ώστε να προφυλάξει το οικείο περιβάλλον του. Έχετε δίκιο, δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Ο κορονοϊός συνεχίζει να παραμένει εδώ. Ζούμε με τον κορονοϊό. Κυρία Παγώνη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Νομίζω ότι πάμε καλά, ότι απλώς πρέπει λίγο να προσέχουμε. Ναι, όντως. Αυτό. Καλό σας απόγευμα, κυρία Παγώνη. Απόγευμα και καλή συνέχεια και σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς τώρα, κυρίες και κύριοι, θα συνεχίσουμε και θα πάμε, όπως κάνουμε κάθε μέρα, να δούμε την επικαιρότητα, πώς έχει διαμορφωθεί μέχρι αυτή την ώρα τα σημαντικότερα γεγονότα μέσα από τη σελίδα του Ήπειρος Online. Νέα δέντρα προστέθηκαν στην πόλη. Δενδροφυτεύσεις σε τρεις περιοχές των Ιωαννίνων πραγματοποιήθηκαν την Πέμπτη με πρωτοβουλία του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας και των Δασικών Υπηρεσιών της Επιθεώρησης Εφαρμογής Δασικής Πολιτικής Υπήρου Δυτικής Μακεδονίας. Στο λόφο της Γορίτσας στην Ελεούσα, σε μια περιοχή που καταστράφηκε στο παρελθόν από πυρκαγιά, με τη συμμετοχή μαθητών του Γυμνασίου Ελεούσας, πραγματοποιήθηκε μια εκτεταμένη φύτευση με δέντρα και καλοπιστικούς θάμνους. Η παρέμβαση στο συγκεκριμένο χώρο έχει τη δική της ξεχωριστή σημασία, καθώς πρόκειται για μια έκταση 1.000 περίπου στρεμάτων που είναι ενταγμένη στο Εθνικό Σχέδιο Αναβασώσεων. Η χθεσινή δενδροφύτευση πραγματοποιήθηκε σε τμήμα έκτασης 300 στρεμάτων που προτείνεται για δάσωση από το Δήμο Ζήτσας και αποτελεί συνέχεια της αναδάσωσης που πραγματοποιήθηκε το 1992 για την προστασία του διαταραγμένου δασικού εδάφους λόγω υπερβόσκησης. Στην δενδροφύτευση στη Γορίτσα παρόν ήταν ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος Γιώργος Σαμυράς, ο Γενικός Διευθυντής Δασών και Περιβάλλοντος του Υπουργείου Ενέργειας Ευάγγελος Γκουντούφας και η προϊσταμένη επιθεώρησης εφαρμογής δασικής πολιτικής Υπήρου και Δυτικής Μακεδονίας Μαρία Τσιατούρα. Αυτή ήταν η μία δενδροφύτευση από τις τρεις. Η άλλη μία πραγματοποιήθηκε επίσης το πρωί της Πέμπτης, στο Δασίλειο όμως της Σκιάφας, με τη συμμετοχή μαθητών του πρώτου πειραματικού δημοτικού σχολείου Ιωαννίνων. Δημιουργήθηκε με τεχνητή αναβάσωση κατά τη δεκαετία του 1930, χρονικό διάστημα κατά το οποίο έγιναν και οι φυτεύσεις στο Αισθητικό Δασίλειο Ιωαννίνων και στο νησί. Ενώ η τρίτη και τελευταία που έγινε χθες, δενδροφύτευση πραγματοποιήθηκε στις εγκαταστάσεις της ΕΛΕΠΑΠ στη Νεοκεσάρια. Στις αναβασώσεις συμμετείχε ακόμα και το Διοικητικό Συμβούλιο της Ελληνικής Εταιρείας Προστασίας Αναπήρων Παιδών με την Πρόεδρο Βασιλική Κωστή. Δύο ανεξαρτητοποιήσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο. Από τις επίσημες ανακοινώσεις μέσω επιστολών προς το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου,
2 ανεξαρτητοποιήσεων Δημοτικών Συμβούλων, χαρακτηρίστηκε η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Ιωαννίνων το απόγευμα της Τετάρτης. Η Γιάννα Μαμακή, που εξελέγει Δημοτική Σύμβουλος με την ανεξάρτητη Δημοτική Πρωτοπορία, και ο πρώην Αντιδήμαρχος Δημοτικός Σύμβουλος με την παράταξη Γιάννενα Νέα Εποχή, Γιάννης Λυκογιώργος, γνωστοποίησαν την Τετάρτη πώς ανεξαρτητοποιούνται. Περισσότερες λεπτομέρειες για το πώς γνωστοποίησαν αυτό και όλο το παρασκήνιο μπορείτε να δείτε κι εσείς μπαίνοντας στο Ήπειρος Online. Το ρεπορτάζ είναι του δημοσιογράφου Αλέξανδρου Παπαδόπουλου. Χρήσιμο εργαλείο με πολλές όμως παρατηρήσεις. Το Δημοτικό Συμβούλιο συζήτησε την ειδική περιβαλλοντική μελέτη για τη λίμνη. Πώς η πόλη θα γίνει κόμβος πρωτοπορίας. Προχωράει διαβούλευση για το σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης του Δήμου Ιωαννιτών. Τα έργα που προκρίνονται για χρηματοδότηση. Τώρα στο αστυνομικό ρεπορτάζ, συλλήψεις για παραβάσεις της νομοθεσίας περί ναρκωτικών στην Ήπειρο. Στο πλαίσιο των συνεχών και καθημερινών ελέγχων που διενεργούνται σε όλη την Ήπειρο με σκοπό την αποτροπή της διάδοσης των ναρκωτικών, συνελήφθησαν από διάφορες αστυνομικές υπηρεσίες το τελευταίο πενθήμερο 8 συνολικά άτομα σε 7 διαφορετικές περιπτώσεις. Ειδικότερα πρόκειται για 7 ημεδαπούς και έναν αλλοδαπό, στην κατοχή των οποίων βρέθηκαν συσκευασίες με μικροποσότητες ακατέργαστης κάναβης, κοκαίνης και ηρωίνης. Ειδικότερα συνελήφθησαν 6 ημεδαποί στην πόλη των Ιωαννίνων, ένας ημεδαπός στην Πρέβεζα και ένας αλλοδαπός στην Άρτα. Αναδάσωση στη στέγη Ιωαννίνων. Δενδροφύτευση στη στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης διοργάνωσε χθες η ΟΝΕΔ Ιωαννίνων με τη συμμετοχή του Υφυπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας και υποψήφιου βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στον Ομό Ιωαννίνων Γιώργου Αμυρά. Με την ενεργό συμμετοχή των ανθρώπων της στέγης φυτεύτηκαν γηγενεία ιθαλή και φιλοβόλα δέντρα, ενώ θα ακολουθήσει και η δωρεά ξύλινων στεγάστρων και εξοπλισμού εξωτερικού χώρου που θα κάνει το περίβολο πιο λειτουργικό και ευχάριστο. Στη στέγη διαβιούν 20 ωφελούμενοι με 17 άτομα προσωπικό, επιτελώντας σπουδαίο έργο προσφοράς. Το απόγευμα η κλήρωση για τα πειραματικά σχολεία στις 6 ώρα και σε ζωντανή μετάδοση από το κανάλι του Υπουργείου Παιδείας στο YouTube θα πραγματοποιηθεί σήμερα Παρασκευή η δημόσια ηλεκτρονική κλήρωση για την εισαγωγή στα πειραματικά σχολεία για το σχολικό έτος 2023-2027. Σύμφωνα με την ενημέρωση του Υπουργείου Παιδείας, οι γονείς και οι δαιμόνες των επιτυχόντων θα ενημερωθούν με SMS στο κινητό που έχουν δηλώσει στην αίτησή τους. Να υπενθυμίσουμε ότι με την ίδια κλήρωση, υποψήφοι για εισαγωγή σε πρότυπα και εκκλησιαστικά σχολεία θα λάβουν ένα τυχαίο μοναδικό αριθμό προτεραιότητας προκειμένου να ρυθμιστούν οι ισοβαθμίες που ενδεχομένως προκύψουν από τις εξετάσεις. Και στην οικονομία τώρα, ένφια το Σαββατοκύριακο η ανάρτηση των εκαθαριστικών. Το είχαμε πει και τις προηγούμενες μέρες με το φοροτεχνικό Νίκο Φραγκιαδάκη. Το Σαββατοκύριακο αναμένεται να έχουμε την ανάρτηση στο τάξη των εκαθαριστικών του φετινού ένφια, από τον οποίο το Υπουργείο Οικονομικών υπολογίζει να εισπράξει περίπου 2,23 δισεκατομμύρια ευρώ. Το ποσό αυτό θα καταβληθεί σε έως και 10 μηνιαίες δόσεις από τους περίπου 7,3 εκατομμύρια υπόχρεους ιδιοκτήτες που θα λάβουν ειδοποιητήριο με την πρώτη δόση να καταβάλλεται στα τέλη Μαΐου και την τελευταία του Φεβρουάριο του 2024. Μάλιστα στο άρθρο αναφέρεται και ποιοι θα δουν έκπτωση, ποιοι θα πληρώσουν τα ίδια ποσά, ποιοι θα έχουν μεταβολές. Τώρα πάλι στην οικονομία, πρόγραμμα Ηλέκτρα, παράταση για τις αιτήσεις έως 31 Ιουλίου. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας με σχετικό δελτίο τύπου ανακοινώνει το πληροφοριακό σύστημα για την υποδοχή των αιτήσεων του προγράμματος για την ενεργειακή αναβάθμιση του κτηριακού αποθέματος του δημόσιου τομέα, δηλαδή το Ηλέκτρα, θα παραμείνει ανοιχτό για την υποβολή νέων αιτήσεων ένταξης μέχρι και τις 31 Ιουλίου του 2023. Επίκειται και τροποποίηση της σκία του προγράμματος για την εν λόγω παράταση. Το ελληνικό τυρί στα καλύτερά του.
Είχαμε αναφερθεί και χθες αυτή τη γιορτή τυριού, όπως θα μπορούσε να χαρακτηριστεί αυτή η εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε την Τετάρτη το πρωί στη Γαλακτοκομική Σχολή Ιωαννίνων. Μάλιστα προσκεκλημένος και κεντρικός ομιλητής ήταν ο διακεκριμένος σεφ και συγγραφέας βιβλίων μαγειρικής και όχι μόνο, Ηλίας Μαμαλάκης. Εκλογές 2023, δικαιοσύνη παντού, το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το κυβερνητικό του πρόγραμμα, δόθηκε σήμερα στη δημοσιότητα εν ώψη και των εκλογών της 21ης Μαΐου. Hellenic Train, έκπτωση 50% σε φοιτητές και νέους έως 25 ετών. Ποια ταξίδια αφορά η έκπτωση που ανακοινώθηκε? Τώρα στην Ήπειρο, επιτάπητος οι όροι και οι συνθήκες διεξαγωγής της προεκλογικής εκστρατείας. Σύμβαση 1 εκατομμυρίου για αποκαταστάσεις δρόμων. Να δούμε και περισσότερα γι' αυτό. Καθώς τη σύμβαση με τον ανάδοχο του έργου βελτίωσης και ανακατασκευής υποδομών υπέγραψε ο Δήμαρχος Ιωαννίνων Δημήτρης Παπαγεωργίου. Το έργο έχει προϋπολογισμό 1 εκατομμύριο ευρώ και αφορά στην ανακατασκευή και τη βελτίωση του οδικού δικτύου με κύριο αντικείμενο την αποξύλωση ασφάλτου και την αντικατάσταση του κατεστραμμένου ασφαλτοτάπητα. Το μεγαλύτερο μέρος των εργασιών θα αναπτυχθεί στις περιοχές της Βρυσούλας, της Καραβατιάς και των Αμπελοκήπων, ώστε να αντιμετωπιστούν προβλήματα στο οδικό δίκτυο, τα οποία έγιναν πιο σοβαρά λόγω και των βροχοπτώσεων. Μάλιστα, ο κύριος Παπαγεωργίου, μετά τη συζήτηση που είχε με τον ανάδοχο και τον αντιδήμαρχο έργων Γιώργο Αρλέτο, ζήτησε οι εργασίες να ξεκινήσουν άμεσα. Ενώ παράλληλα τονίστηκε ότι το αμέσως επόμενο διάστημα θα υπογραφεί η σύμβαση για το μεγάλο έργο οδικής ασφάλειας που χρηματοδοτείται από το Ταμείο Ανάκαμψης με το ποσό των 4,1 εκατομμυρίων ευρώ. Να δούμε ακόμα, προλαβαίνουμε. Εκλογές ντέρμπι. Ντέρμπι αναμένεται στην περιφέρεια Ηπείρου. Με διαφορά μικρότερη των 2 ποσοστιαίων μονάδων ανάμεσα σε Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, είχε ολοκληρωθεί τον Ιούλιο του 19 η εκλογική διαδικασία σε 8 περιφέρειες της χώρας. Αυτές οι περιφέρειες μάλιστα αποκτούν και ιδιαίτερη βαρύτητα εν ώψη της προσεχούς εκλογικής μάχης, καθώς η μικρή διαφορά καλλιεργεί προσδοκίες για ανατροπή της εικόνας και αλλαγή του χρώματος στο χάρτη του εκλογικού αποτελέσματος. Τώρα, η μάχη στην Ήπειρο. Μεγάλη μάχη θα δοθεί σε 2 περιφέρειες της Ηπείρου. Στα Ιωάννινα, η Νέα Δημοκρατία το 2019 είχε έρθει πρώτη με 37,42% και εξέλεξε 4 βουλευτές έναντι ενός του ΣΥΡΙΖΑ που είχε λάβει 36,30%. Ενώ στην Άρτα ο ΣΥΡΙΖΑ είχε κερδίσει με 39,94% και είχε λάβει μία έδρα, όπως και η Νέα Δημοκρατία που είχε πάρει ποσοστό 38,99%. Και να δούμε ακόμα μία είδηση από τον κόσμο, από τη Βρετανία. Άλογο της βασιλικής φρουράς δάγκωσε την κοτσίδα τουρίστριας. Έχουμε και ένα σχετικό βίντεο. Μία τουρίστρια... δεν ξέρω αν έχει ήχο το βίντεο. Α, όχι, ωραία. Οπότε να λέω παράλληλα και εγώ τις πληροφορίες. Όπως βλέπετε τώρα και στο βίντεο, μία τουρίστρια στήθηκε δίπλα από το άλογο της βασιλικής φρουράς, έξω από το παλάτι του Buckingham, για να φωτογραφηθεί. Όταν αυτό βέβαια άρπαξε την κοτσίδα της, όπως είδατε. Βλέπουμε και τον κύριο που γελάει. Βέβαια, εγώ δεν το βρίσκω τόσο αστείο. Η ανυποψίαστη γυναίκα τρόμαξε από την κίνηση του ζώου και απομακρύνθηκε από δίπλα του. Όπως όμως τώρα θα φανεί και στην συνέχεια του βίντεο, στο σημείο υπάρχει πινακίδα στην οποία αναφέρεται προειδοποίηση ότι τα άλογα της βασιλικής φρουράς μπορεί να κλωτσίσουν ή να δαγκώσουν. Και λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, το ίδιο άλογο, όπως είδαμε, προσπάθησε να δαγκώσει και την κοτσίδα άλλης τουρίστριας, χωρίς βέβαια να τα καταφέρνει αυτή τη φορά. Τώρα βλέπω και το χρόνο. Είναι ώρα να περάσουμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα, όμως σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί σας.
Επιστρέψαμε και τώρα είναι ώρα να δούμε την πρόγνωση του καιρού για το τριήμερο της Πρωτομαγιάς από τον Γιάννη Σταματάκη, ιδιοκτήτη του Forecast Weather Greece. Γιάννη, καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είμαι, εσύ? Καλά είμαι κι εγώ. Εδώ έχει μια ψύχρα σήμερα ιδιαίτερη. Δεν ξέρω αν στην Ήπειρο την έχετε αισθανθεί. Γενικά σε όλη την Ελλάδα έχουμε μια μικρή πτώση θερμοκρασίας. Σήμερα μας έχει κάνει το χατήρι ο καιρός και έχει ήλιο. Βέβαια, έχει λίγο ψύχρα εκεί που υπάρχει σκιά. Να πούμε τώρα για το τριήμερο, ναι. Αγγλική μου. Αύριο Σάββατο θα είναι εξαιρετικές καιρικές συνθήκες σε όλη τη Δυτική Ελλάδα, στην Ήπειρο, στα νησιά του Ιωνίου και την Δυτική Πελοπόννησο. Ηλιοφάνεια και λίγες, πολύ λίγες νεφώσεις θα αναφερθούν κυρίως στα ορεινά της Δυτικής Πελοποννήσου αύριο το απόγευμα. Οι άνεμοι αύριο θα πλέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις 3 με 4 μποφόρ στα νησιά του Ιωνίου. Και την Κυριακή φαίνεται επίσης να έχουμε καλές καιρικές συνθήκες από θέμα φαινομένων στα παιδινά και στην Ήπειρο, αλλά την Κυριακή κάποιες νεφώσεις θα είναι πιο πυκνές στα ορεινά και θα έχουμε τοπικές βροχοπτώσεις. Επίσης την Κυριακή δεν θα έχουμε ηλιοφάνεια στην Ήπειρο, θα έχουμε νεφελώδη καιρό από τις πρωινές ώρες, μουντό καιρό. Η θερμοκρασία δεν φαίνεται να ξεπερνάει στα Ιωάννινα τους 14 με 15 βαθμούς την Κυριακή. Η άνεμη μεταβλητή 2 με 3 μποφόρ θα είναι στο Ιόνιο. Επίσης, νεφελώδη θα είναι ο καιρός και στην υπόλοιπη Δυτική Ελλάδα και τα νησιά του Ιωνίου την Κυριακή. Από εκεί και πέρα, τα προγνωστικά στοιχεία δείχνουν ότι την Πρωτομαγιά θα έχουμε άστατο καιρό από τις πρώτες πρωινές ώρες, δηλαδή από τις 3 με 4 η ώρα τα ξημερώματα, φαίνεται να έχουμε βροχοπτώσεις και στα νησιά του Ιωνίου και στη Δυτική Ελλάδα, αλλά και στην Ήπειρο, όπου θα είναι λίγο πιο έντονες, κυρίως στην Κέρκυρα και στους Παξούς τα ξημερώματα την Δευτέρα. Κλειστός θα είναι ο καιρός σχεδόν σε όλη τη Δυτική Ελλάδα την Πρωτομαγιά, με τοπικές βροχοπτώσεις, νεφελώδεις φυσικά. Η άνεμη μεταβλητή 2 με 3 μποφόρ στο Ιόνιο, δεν υπάρχει κάποιο, δεν θα δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα ούτε αύριο Σάββατο, ούτε σήμερα Παρασκευή, αλλά ούτε Κυριακή και Δευτέρα στα νησιά του Ιωνίου από θέμα ανέμων. Τη Δευτέρα θα είναι βροχερός ο καιρός καθ' όλη τη διάρκεια της Πρωτομαγιάς, σε όλη τη Δυτική Ελλάδα και στην Ήπειρο, και τα φαινόμενα θα ξεσθενήσουν στην Ήπειρο μετά από τις απογευματινές ώρες, οι βροχοπτώσεις θα περιοριστούν κυρίως στα ορεινά, και στην υπόλοιπη Δυτική Ελλάδα από αργά το βράδυ και προς τα μεσάνυχτα της Τρίτης. Φαίνεται πάντως ότι η άλλη εβδομάδα, Τρίτη-Τετάρτη, θα έχει η Ήπειρος καλές γενικά συνθήκες, καιρικές συνθήκες, αλλά την Πέμπτη, την Παρασκευή, το Σάββατο και τα τελευταία προγνωστικά, ίσως και την Κυριακή, θα έχει άστατο καιρό η Ήπειρος με βροχές καθόλου τη διάρκεια της ημέρας και της Πέμπτης και της Παρασκευής, αλλά και του Σαββάτου. Και φαίνεται ότι μετά από αυτή τη διαταραχή που θα επηρεάσει και όλη τη χώρα σχεδόν, όχι μόνο την Ήπειρο και τη Δυτική Ελλάδα και τα νησιά του Ιωνίου, θα έχουμε σταδιακή άνοδο της θερμοκρασίας και φαίνεται ότι μετά περίπου από τις 10 με 15 Μαΐου να πηγαίνουμε στα κανονικά για την εποχή επίπεδα από θέμα θερμοκρασίας, γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε πιο χαμηλά θερμοκρασιακά. Από εκεί πέρα, όσοι κινηθούν το τριήμερο, στο δυτικό δίκτυο της χώρας Σάββατο και Κυριακή θα είναι εξαιρετικές καιρικές συνθήκες. Δεν θα δημιουργηθεί κανένα απολύτως πρόβλημα. Όσοι κινηθούν επίσης στην υπόλοιπη ορεινή και υπηρετική χώρα, κάποιες τοπικές μπόρες στην Κυριακή θα εκδοθούν στα ορεινά. Και λίγο άστατος ο καιρός θα είναι στην Θράκη, κυρίως το Σάββατο προς την Κυριακή. Και ξανατονίζω πάλι, στη Δυτική Ελλάδα, τα νησιά του Ιωνίου, τη Δυτική Πελοπόννησο, θα έχουμε άστατο καιρό από νωρίς τα ξημερώματα και θα κρατήσουν οι βροχοπτώσεις μέχρι αργά το βράδυ της Δευτέρας προς τα μεσάνυχτα της Τρίτης. Πάντως, δεν φαίνεται να δημιουργούνται προβλήματα από την ένταση των βροχοπτώσεων. Οι βροχές θα είναι ποτιστικές, λίγο πιο έντονα φαινόμενα, από ό,τι φαίνεται θα έχουμε κυρίως στις πρωινές ώρες
στην διάρκεια του Παξούς. Γιάννη, πριν κλείσουμε, θα ήθελα αν μπορείς να μας κάνεις μια εκτίμηση για το πώς θα είναι περίπου ο Μάιος, αν θα έχουμε βροχοπτώσεις. Από ό,τι φαίνεται, ο Μάιος μπαίνει με βροχοπτώσεις, και κατά πιθανότητα, όπως τόνισα και πριν, φαίνεται ότι προς 15 περίπου Μαΐου 16 να έχουμε σταδιακή άνοδο της θερμοκρασίας, που αυτό θα περιορίσει τις βροχοπτώσεις και την αστάθεια κυρίως στα ορεινά. Από εκεί και πέρα, για την Ήπειρο, το διάστημα 2, 3, 4, 5, 6 Μαΐου φαίνεται να είναι άφοδο και βροχερό, και ειδικά τις ημέρες της Πέμπτης, Παρασκευής και Σαββάτου. Και από ό,τι δείχνουν τα θερμοκρασιακά στοιχεία, κυρίως μεσημεριανές ώρες, τουλάχιστον μέχρι τα μέσα Μαΐου, θα είναι άστατος ο καιρός στα ορεινά της Ηπείρου. Η θερμοκρασία φαίνεται να ανεβαίνει μετά τις 15 με 16 Μαΐου στα κανονικά επίπεδα. Μέχρι τότε θα έχουμε άστατο καιρό και θερμοκρασίες οι οποίες δεν θα θυμίζουν άνοιξη. Γιάννη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Να σου ευχηθώ να έχεις ένα καλό τριήμερο, όμορφο τριήμερο, και εμείς θα τα ξαναπούμε την Τρίτη. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς τώρα θα περάσουμε να διαβάσουμε τα πρωτοσέλιδα των γιαννιώτικων εφημερίδων. Να ξεκινήσουμε από την εφημερίδα Ανεξάρτητος. Το Εθνικό Σχέδιο Αναδάσωσης αλλάζει τα δεδομένα. Μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης θα φυτευτούν 20 εκατομμύρια δέντρα σε 200 περιοχές της χώρας με χρηματοδότηση 194 εκατομμύρια ευρώ. Στο πλαίσιο του σχεδίου υλοποιείται μια σημαντική παρέμβαση στον λόφο Γορίτσα στην Ελεούσα σε μια έκταση 1.000 περίπου στρεμάτων. Σχέδιο βιώσιμης ανάπτυξης. Πρωταγωνιστούν καινοτομία και κλιματική ουδετερότητα. Στο Δημοτικό Συμβούλιο συζητήθηκε το σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, στο οποίο ενσωματώνονται οι μεγάλες παρεμβάσεις που θα υλοποιήσει ο Δήμος Ιωαννιτών κατά τη νέα προγραμματική περίοδο. Περιφέρεια Ηπείρου, θετικά μηνύματα από την τουριστική αγορά της Κύπρου. Χρήσιμο εργαλείο έρευνες περιβαλλοντικών μελετών για λίμνη Παμβότιδα. 3,19 εκατομμύρια ευρώ για το δίκτυο μονοπατιών πεζοπορίας από το Ταμείο Ανάκαμψης. Στα Ιωάννινα, οι συνεργασίες αυξάνουν την επισκεψιμότητα. Σειρά μέτρων προστασίας για τα πλατάνια από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Και στα αθλητικά, ΠΑΣ Γιάννενα πανέτοιμος για το θετικό αποτέλεσμα στη Νεάπολη. Θα συνεχίσουμε με την Ελευθερία. Με δενδροφυτεύσεις στο λόφο της Γορίτσας, στην Ελεούσα, στην Κιάφα και στην Ελεπάπ. Πώς αλλάζει το βασίλειο των Ιωαννίνων. Νέα δέντρα έρχονται στην πόλη. Πώς η πόλη θα γίνει κόμβος πρωτοπορίας. Η προοπτική ώστε ο Δήμος Ιωαννιτών και ειδικότερα η πόλη των Ιωαννίνων να καταστεί κόμβος πρωτοπορίας που θα χαρακτηρίζεται από έργα καινοτομίας και επενδύσεις πλήρους κλίμακα σε συνδυασμό με την επίτευξη της κλιματικής ουδετερότητας περιγράφεται στο σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Χρήσιμο εργαλείο με πολλές όμως παρατηρήσεις, το Δημοτικό Συμβούλιο συζήτησε την ειδική περιβαλλοντική μελέτη για τη λίμνη. Εμπεριστατωμένη εισήγηση της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος με 11 σημεία παρατηρήσεις που υιοθετήθηκαν από το Δημοτικό Συμβούλιο. Αύξηση της θετικότητας για τον κορονοϊό, 43 θάνατοι από COVID-19, 64 διασωληνωμένοι για την εβδομάδα 17 με 23 Απριλίου. 2 ανεξαρτητοποιήσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο, η Γιάννα Μαμακή και ο Γιάννης Λυκογιώργος γνωστοποίησαν την Τετάρτη πώς ανεξαρτητοποιούνται. Από τον χώρο του ΠΑΣΟΚ, νέες αντιδράσεις για την ακύρωση του Ιωάννινα Κακαβιά. Σχέδιο μέτρων για να προστατευτούν τα πλατάνια, μέτρα για την εξάλληψη και την αποφυγή διάδοσης του μεταχρωματικού έλκους πλατάνου, που εδώ και 2 δεκαετίες εξαπλώνεται στα πλατανοδάση της Δυτικής Ελλάδας και απασχολεί ιδιαίτερα και τα Γιάννενα και την Ήπειρο, περιλαμβάνονται στην Κία. Πολιτισμός, τα ζώα συντροφιά σε 120 αρχαιολογικούς χώρους. Οι όροι και προϋποθέσεις σύμφωνα με την απόφαση του ΚΑΣ. Στο κλειστό γυμναστήριο, πανελλήνιο πρωτάθλημα βόλεϊ K18 αγοριών. Και... με σοβαρότητα και αισιοδοξία αναχωρεί ο ΠΑΣ στους ζωσιμάδες η χθεσινή προπόνηση εν ώψη Ιωνικού.
Και γέλασα τώρα όχι φυσικά με αυτό που διάβασα, αλλά με από το control, με το λάμπρο μας που κι αυτός παίζει βόλεϊ. Και θα κλείσουμε με τα πρωινά νέα. Χρήσιμο σύμμαχος, η ειδική περιβαλλοντική μελέτη για τη λίμνη. Πρόταση για δίκτυο μονοπατιών πεζοπορίας. Σειρά μέτρων προστασίας για τα πλατάνια. Αναγκαίος ο καθαρισμός από τα χορτάρια. Πρωτομαγιά με βροχές και καταιγίδες, όπως μας είπε και ο Γιάννης Σταματάκης λίγο νωρίτερα. Αναδεικνύοντας τη Σαρακατσάνικη βιβλιογραφία. Καινοτομία και ουδετερότητα στο κάδρο. Εκλογές 2023. Ρεκόρ υποψηφίων, 50 κόμματα και συνασπισμοί δήλωσαν συμμετοχή. Και στα αθλητικά προχωράμε προσήλωση ΟΠΑΣ. Και τώρα είπαμε για την Πρωτομαγιά. Πολλοί θα εκμεταλλευτούν αυτό το τριήμερο προκειμένου να κάνουν μία μικρή απόδραση και τα Γιάννενα αποτελούν έναν από τους προορισμούς αυτούς. Για την επισκεψιμότητα που θα έχουμε αυτό το τριήμερο, καθώς βέβαια και γενικότερα για την τουριστική κίνηση στην ευρύτερη περιοχή των Ιωαννίνων όλο αυτό το χρονικό διάστημα, θα μιλήσουμε με τον κύριο Στάθη Σιούτη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Ξενοδόχων Ιωαννίνων. Κύριε Σιούτη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Καραλή, τόσο σε εσάς όσο και στους τηλεθεατές μας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα ήθελα να σας ρωτήσω για την τουριστική κίνηση και πώς αυτή θα κυμανθεί, σε τι επίπεδα τώρα το τρίμερο της Πρωτομαγιάς. Αλλά πρώτα θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς ήταν η τουριστική κίνηση εδώ στην ευρύτερη περιοχή των Ιωαννίνων τις ημέρες του Πάσχα. Ναι, κοιτάξτε, για τις ημέρες του Πάσχα κινηθήκαμε αρκετά καλά. Η πόλη των Ιωαννίνων είχε μια πληρότητα της τάξης του 70-80%, ενώ οι ορεινοί μας προορισμοί είχαν άνω του 90%. Μας επισκέφτηκαν κυρίως Έλληνες από όλη την Ελλάδα. Βέβαια, ο μεγάλος όγκος των επισκεπτών ήρθε από την Αθήνα και την Θεσσαλονίκη. Κοιτάξτε, οι εντυπώσεις γενικά που αποκομίσαμε από τους επισκέπτες ήταν οι καλύτερες. Τώρα όμως, αυτό το τριήμερο τώρα της Πρωτομαγιάς, το οποίο είναι λίγες ημέρες μετά το Πάσχα και επίσης είναι και πολύ κοντά στις εκλογές που θα γίνουν την 21η Μαΐου. Ποια θα είναι η επισκεψιμότητα εδώ στην περιοχή μας? Κοιτάξτε, η εικόνα είναι περίπου ίδια με αυτή του Πάσχα. Πάλι θα έχουμε αρκετό κόσμο στον προορισμό. Βέβαια, ο καιρός, όπως είπατε κι εσείς, την ημέρα της Πρωτομαγιάς δεν θα είναι πολύ καλός. Ευτυχώς τώρα το Σαββατοκύριακο θα είναι πάρα πολύ καλός. Αλλά εκτός από αυτή την επισκεψιμότητα, δηλαδή των ανθρώπων, των οικογενειών, των μεμονωμένων, των ζευγαριών που έρχονται και θα έρθουν και το τρίμερο αυτό της Πρωτομαγιάς, να πούμε για τους τηλεθεατές μας ότι αυτή τη χρονική περίοδο η πόλη και γενικότερα ο προορισμός φιλοξενεί πάρα πολλές σχολικές εκδρομές όλων των βαθμίδων. Και θεωρούμε ότι η δημοφιλία μας αυτή έχει βοηθήσει πάρα πολύ την τοπική οικονομία, έτσι. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Έχει βοηθήσει και έχει λειτουργήσει τονωτικά, ως μια τονωτική ένεση στην τοπική οικονομία και στα καταστήματα της εστίασης. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Και προς αυτή την κατεύθυνση έχουν συμβάλει μια σειρά από παράγοντες, όπως είναι η εύκολη προσβασιμότητα, η πλούσια ιστορία της περιοχής, τα σπουδαία μουσεία, το εξαιρετικό φυσικό περιβάλλον και άλλα. Παράλληλα, να πούμε ότι η περιοχή μας διαθέτει σύγχρονες ξενοδοχειακές υποδομές, φημισμένη τοπική κουζίνα, ενημερωμένη αγορά και πληθώρα επιλογών για νυχτερινή διασκέδαση, έτσι. Να πούμε για τους τηλεθεατές μας ότι τα ξενοδοχεία της Ηπείρου κατακτούν συνέχεια την υψηλότερη θέση στο δίχτυ της ικανοποίησης των πελατών, στα κριτήρια της τοποθεσίας και του δωματίου. Τώρα εμείς ως Ένωση Ξενοδόχων Νομού Ιωαννίνων συνεχίζουμε τις ενέργειες για την προσέλκυση μαθητών και από άλλες νέες αγορές όπως είναι της Κύπρου, της Αλβανίας, της Ιταλίας, αναγνωρίζοντας τη σημασία, όπως είπατε εσύ και εσείς, των σχολικών εκδρομών για την τοπική οικονομία. Και φυσικά αναμένουμε την έναρξη της άγονης αεροπορικής σύνδεσης το Σεπτέμβριο ή στις αρχές του Οκτωβρίου τώρα αυτού του έτους που διανύουμε, ώστε να μπορέσουν να προσεγγίσουν την περιοχή μας σχολικές εκδρομές από την Κρήτη
και τα κοντινά σε αυτήν Δωδεκάνησα. Βέβαια, για μας παραμένει ο μεγάλος μας προβληματισμός για το ενεργειακό κόστος, το κόστος των καυσίμων και των διωθείων, για τα οποία πρέπει η κυβέρνηση, κατά εμάς, να κάνει κάτι, επιδοτώντας τα ή μειώνοντας τους ενδιάμενους φόρους. Κύριε Σιούτη, μιας και το αναφερθήκατε μόλις τώρα στο ενεργειακό κόστος, το ανεβασμένο ενεργειακό κόστος και όχι μόνο, θα ήθελα να σας ρωτήσω με αφορμή αυτό αν έχετε προχωρήσει σε ανατιμήσεις. Ναι, κοιτάξτε, οι τιμές σε σύγκριση με το 2019 οι τιμές έχουν ανατιμηθεί κατά 10%. Προσπαθήσαμε σαν επιχειρηματίες να κρατήσουμε χαμηλά τις τιμές για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε όσο δυνατόν περισσότερο κόσμο, αλλά δυστυχώς το ενεργειακό κόστος δεν μας το επιτρέπει και αυξήσαμε στο μίνιμο, στο 10% δηλαδή, τις τιμές μας για να μπορέσουμε πραγματικά να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις μας. Αναφερθήκατε πριν λίγο και στο αεροδρόμιο Ιωαννίνων, η συνεισφορά του οποίου είναι πολύτιμη στην οικονομία της Ηπείρου, από ό,τι φαίνεται και από τα στοιχεία. Ναι, όντως, για το 2019 το Διεθνές Αεροδρόμιο των Ιωαννίνων έχει συνεισφέρει στην οικονομία της Ηπείρου το ιδιαίτερα σημαντικό ποσό των 18.070.000 ευρώ. Συγκεκριμένα, χρησιμοποιώντας τη μεθοδολογία από τη Διεθνή Κατάσταση και από τον Διεθνή Οργανισμό Αεροδρομίων, το αεροδρόμιο μας, με βάση τον αριθμό που είχε των επιβατών το 2019, συνεισέφερε στην οικονομία της περιφέρειας Ηπείρου το ποσό αυτό που προανέφερα. Αυτά τα στοιχεία τα έχουμε αντλήσει από την GPI Aviation Marketing Solution, και η οποία αναφέρει ότι από τις άμεσες οικονομικές επιπτώσεις εισέρευσαν 8,36 εκατομμύρια ευρώ στην περιοχή, από τις έμεσες επιπτώσεις 4.055.000 ευρώ και από τις πολυεσθητικές εκτός του αεροδρομίου δραστηριότητες 5,16 εκατομμύρια ευρώ. Το σύνολο όλων αυτών ανέχει στο ποσό των 18.070.000 εκατομμυρίων ευρώ. Με βάση τα παραπάνω, είναι γεγονός πως το Διεθνές Αεροδρόμιο των Ιωαννίνων αποτελεί για μας και σίγουρα και για τον κόσμο ευρύτερα μια σημαντική υποδομή για την οικονομία της Ηπείρου, το οποίο μπορεί να επιφέρει πολλαπλάσια έσοδα στο μέλλον, εφόσον γίνουν οι κατάλληλες ενέργειες για την στήριξη και την ανάπτυξή του. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Πολύτιμη η συνεισφορά του αεροδρομίου Ιωαννίνων στην οικονομία της Ηπείρου. Βέβαια, όπως είπατε και εσείς, ότι με τις κατάλληλες ενέργειες τα έσοδα στο μέλλον μπορεί να πολλαπλασιαστούν. Πριν ολοκληρώσουμε αυτή τη συζήτηση, θα θέλατε να υπογραμμίσετε κάτι? Ναι, θα ήθελα να πω ότι είμαστε στην ευχάριστη θέση και είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μας που στην περιοχή γίνονται πάρα πολλές αθλητικές και πολιτιστικές δραστηριότητες. Να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές μας ότι την Κυριακή 7 Μαΐου γίνεται το Run Greece, που θα φέρει επίσης πάρα πολύ κόσμο στον προορισμό. Στις 14 Μαΐου έχουμε τον ημιμαραθώνιο Ιωαννίνων και το πιο σημαντικό για μας event, ίσως και το πιο σημαντικό για το σύνολο της χρονιάς, είναι αυτό που θα κάνει η στέγη του Ιδρύματος ΟΝΑΣΗ, ένα πολύ μεγάλο καλλιτεχνικό event που θα γίνει από τα μέσα Ιουνίου με τα μέσα Ιουλίου στην πόλη των Ιωαννίνων, που πραγματικά θα είναι το μεγαλύτερο ίσως event που έχει γίνει από ίδρυμα ποτέ στην πόλη μας, και πραγματικά είναι αυτό το οποίο θα διαφημίσει τον προορισμό σε όλα τα μήκη και στα πλάτη της Εφηλίου, έτσι. Και γι' αυτό το event πραγματικά θέλουμε να ευχαριστήσουμε την Διευθύντρια Πολιτισμού του Ιδρύματος ΟΝΑΣΗ, την κυρία Αφροδίτη Παναγιωτάκου, η οποία έφερε το event αυτό στην πόλη, και πραγματικά θα ευχαριστηθούν όλοι οι επισκέπτες αλλά και οι δημότες του Δήμου μας αυτό το μοναδικό καλλιτεχνικό δρόμενο το οποίο θα γίνει στην περιοχή. Κύριε Σιούτη, να σας ευχαριστήσω πολύ, να σας ευχηθώ να έχετε καλό απόγευμα και καλό τριήμερο. Επίσης και εσάς, να είστε καλά, γεια σας. Καλή συνέχεια. Εμείς τώρα θα περάσουμε σε σύντομα διαφημιστικά μηνύματα. Σε λίγα λεπτά όμως θα είμαστε και πάλι μαζί.
Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Από ό,τι βλέπετε, αλλάξαμε και θέση. Τώρα το επόμενο μας θέμα αφορά την Παγκόσμια ημέρα χορού που είναι αύριο, γιορτάζεται στις 29 Απριλίου. Καθιερώθηκε από το 1982 από το Διεθνές Συμβούλιο Χορού της UNESCO με σκοπό να στρέψει την προσοχή του κοινού προς την τέχνη του χορού. Στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας χορού, η Περιφέρεια Ηπείρου, ο Δήμος Ιωαννιτών, το Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Ιωαννιτών και το Κέντρο Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας Ιωαννίνων Σχεδία συνδιοργανώνουν διήμερες εκδηλώσεις για τον χορό. Αυτό είναι και το επόμενο μας θέμα. Να καλησπερίσουμε την κυρία Σοφία Μαρκούλα, που είναι νευρολόγος, επίκουρη καθηγήτρια νευρολογίας στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, δημοτική σύμβουλος του Δήμου Ιωαννιτών και πρόεδρος στο Κέντρο Πρόληψης των Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας, Σχεδία. Καλησπέρα σας, κυρία Μαρκούλα. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που είστε σήμερα μαζί μας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την πρόσκληση. Κυρία Καραλή, χαίρομαι πάντα να είμαι εδώ κοντά μαζί σας. Όπως μόλις ανέφερα στην εισαγωγή, αύριο είναι Παγκόσμια ημέρα χορού. Στο πλαίσιο αυτό, εσείς που είστε πρόεδρος στην σχεδία, διοργανώνετε ένα διήμερο εκδηλώσεων για το χορό. Ακριβώς έτσι. Αύριο λοιπόν στο Πνευματικό Κέντρο, στις 7.30 ώρα το απόγευμα, μια πολύ όμορφη εκδήλωση, επιστημονική και μουσικοχορευτική, θα λάβει χώρα με τον τίτλο «Χορός, ποιήση εν τη κινήσει και εν τη ενώσει». Η όλη ιδέα ξεκίνησε με αφορμή προφανώς την Παγκόσμια ημέρα χορού που γιορτάζεται την 29η Απριλίου και στην οποία θέλαμε ως σχεδία να προσδώσουμε έτσι μια διαφορετική, να έχουμε μάλλον μια διαφορετική προσέγγιση. Η προσέγγιση αφορούσε στο να αναδείξουμε την ψυχοκοινωνική διάσταση του χορού, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι είναι πολύ όμορφο να χορεύουμε, ότι προκαλεί ευεξία, προκαλεί, οδηγεί σε καλύτερη σωματική κατάσταση, όμως δεν είναι μόνο αυτό ο χορός. Ο χορός είναι πάρα πολλά πράγματα και έχει πάρα πολλές ευεργετικές δράσεις στην ψυχική φύση του ανθρώπου και στο μυαλό του. Αυτό λοιπόν θέλαμε να αναδείξουμε και όταν ξεκίνησε και η Περιφέρεια και ο Δήμος Ιωαννιτών να διοργανώσουν μια ημερίδα, σκεφτήκαμε να πιαστούμε χέρι-χέρι, όπως το καλεί η αυριανή ημέρα, και να συνδιοργανώσουμε αυτή την ημερίδα, στην οποία, όπως σας είπα, θα δώσουμε και τη διάσταση των ευεργετικών δράσεων που έχει ο χορός και βέβαια θα χορέψουμε με εκπροσώπους των πολιτιστικών συλλόγων της περιοχής μας. Θα θέλατε να αναφερθούμε με περισσότερες λεπτομέρειες στο πρόγραμμα αυτό των εκδηλώσεων και να ξεκινήσουμε από το Σάββατο. Το Σάββατο, λοιπόν, είναι η μέρα που θα εστιάσει στους παραδοσιακούς χορούς, τους ελληνικούς χορούς, τους χορούς της Ηπείρου. Όπως σας είπα, θα συμμετέχουν όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι της περιοχής μας και θα αποτελούνται οι χοροί, θα οργανωθούν μάλλον οι χοροί σε 4 μέρη. Στο πρώτο μέρος θα χορέψουμε για τον έρωτα και την αγάπη, στο δεύτερο για την ξενιτιά και για το μισεμό, στην τρίτη θα μιλήσουμε για την προσφυγιά και όλο αυτό που κουβαλάνε οι πρόσφυγες που ζουν εδώ στα Γιάννενα και στο τέταρτο μέρος θα μιλήσουμε για τη φύση και για το πώς μέσα από το χορό υμνούμε τη φύση. Πριν από όλα αυτά θα μιλήσουμε κάποιοι εκπρόσωποι από το Κέντρο Πρόληψης Σχεδία για τις ευεργετικές δράσεις που έχει στη ψυχική μας σφαίρα ο χορός. Πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα μας είπατε για το πρόγραμμα του Σαββάτου. Mm-hmm. Θα μπορούσατε να μας πείτε, για να το γνωρίζει και ο κόσμος που μας βλέπει τώρα και θέλει να έρθει στην εκδήλωση, τι ώρα θα ξεκινήσει και σε ποιο χώρο? Θα ξεκινήσει λοιπόν στις 7.30, όπως σας είπα, στο Πνευματικό Κέντρο και την Κυριακή το πρωί θα ακολουθήσουν οι μοντέρνοι χοροί, όπου εκεί θα δούμε σχολές με μοντέρνο χορό και με κλασικό μπαλέτο. Επίσης, να προσπαθούν να αναδείξουν τη σημασία του χορού, τη σημασία της έκφρασης μέσω του χορού στην προαγωγή της ψυχοκοινωνικής μας υγείας. Την Κυριακή, ουσιαστικά, η εκδήλωση θα είναι το πρωί. Ναι. Θα είναι το πρωί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ όμορφο αυτό το διήμερο των εκδηλώσεων για το χορό. Και είναι πολύ πολύ μεγάλη μας χαρά το ότι συμμετέχουμε κι εμείς. Πολύ πολύ μεγάλη μας χαρά.
Και δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε να πω έτσι μερικά πράγματα για το χορό. Εννοείται. Ότι ακριβώς επειδή ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα, ο άνθρωπος είναι σώμα, είναι ψυχή, είναι νους, ο χορός δίνει τη δυνατότητα να καλλιεργηθούν και τα τρία. Να καλλιεργήσουμε το σώμα μας, να καλλιεργήσουμε την ψυχή μας, να καλλιεργήσουμε το μυαλό μας. Ειδικά ως προς την ψυχή, σκεφτούμε ότι ο χορός είναι το καλύτερο αγχολητικό. Την στιγμή που χορεύουμε, ελευθερώνονται ενδορφίνες, οι οποίες μας κάνουν να νιώθουμε καλύτερα. Είναι το καλύτερο αντικαταθλιπτικό, ενώ μέσα από τη διαδικασία της εκμάθησης του χορού καλλιεργούμε το μυαλό μας. Είναι πολύ σημαντικό, δεν θα ξεχάσω την ιδιότητά μου της νευρολόγου, να τονίσω ότι είναι παρατηρημένο πως άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν σε χορευτικές ομάδες, μέσα από τη διαδικασία της εκμάθησης, μπορούν να κερδίσουν πάρα πολλά πράγματα ως προς την πλαστικότητα του εγκεφάλου τους. Και υπάρχει μια πολύ ωραία δουλειά η οποία μας έρχεται από τη Νέα Υόρκη να μας πει ότι μπορεί να μειώσει μέχρι και 76% την πιθανότητα να αναπτύξουν οι άνθρωποι αργότερα άνοια. Άρα ο χορός είναι ό,τι πιο σημαντικό και επειδή δεν σταθήκαμε στην κοινωνική διάσταση, να τονίσουμε και την κοινωνική διάσταση, μέσα από το χορό ουσιαστικά απομακρύνουμε τις κοινωνικές φοβίες. Ερχόμαστε σε επαφή με τους άλλους ανθρώπους. Μπορούμε να ξεχνάμε τα προβλήματα της καθημερινότητας, αλλά ξεχνάμε τα προβλήματα της καθημερινότητας με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Δεν αποτραβιόμαστε όπως θα κάνεις όταν διαβάσεις ένα βιβλίο, που είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο και μου αρέσει και προσωπικά να το κάνω. Μπορούμε να αφήσουμε απ' έξω τα προβλήματα της καθημερινής ζωής, ερχόμενοι όμως σε επαφή με άλλους ανθρώπους. Μέσω δηλαδή της κοινωνικότητας και της επαφής με άλλα άτομα μπορούμε να ξεχάσουμε και να αφήσουμε για λίγο όλα αυτά τα οποία μπορεί να ταλανίζουν τη ζωή μας. Άρα αντιλαμβανόμαστε πόσο σημαντικό είναι να προτρέπουμε τους ανθρώπους που έχουμε γύρω μας και τους εαυτούς μας να συμμετέχουμε σε χορευτικές ομάδες και σε χορευτικούς συλλόγους. Έχετε απόλυτο δίκιο, πέρα από τις ευεργετικές ιδιότητες που έχει σίγουρα για το σώμα και για την ψυχική υγεία, βοηθάει σίγουρα και στην ανάπτυξη των κοινωνικών μας σχέσεων, αλλά σε αυτό που θα σταθώ και θα υπογραμμίσω είναι αυτό το στοιχείο που μόλις μας είπατε, ότι σύμφωνα με μελέτη μειώνει κατά 76% τον κίνδυνο ανάπτυξης άνοιας. Ναι, αυτό βέβαια είναι μια συγκεκριμένη μελέτη, γιατί το ποσοστό φαίνεται θεαματικό. Κάποιες άλλες μελέτες μπορεί να μιλάνε για μικρότερα ποσοστά. Όμως, από όποια μεριά και να το δεις, η διαδικασία της εκμάθησης σίγουρα δημιουργεί σε καινούργια κυκλώματα τον εγκέφαλο, οδηγεί σε πλαστικότητα, όπως είπαμε, του εγκεφάλου, νέες συνάψεις. Και όλα αυτά ουσιαστικά είναι σαν να κρατάνε πιο νέο τον εγκέφαλό μας. Άρα, χορεύουμε για να κρατάμε νέο το σώμα μας, για να κρατάμε νέα την ψυχή μας και για να κρατάμε νέο και το μυαλό μας. Γιατί και σε προηγούμενη σύνδεση, μέσω Skype εκείνη τη φορά που τα είχαμε ξαναπεί πριν λίγο καιρό και είχαμε μιλήσει για την άνοια, που αποτελεί ένα τεράστιο ζήτημα δημόσιας υγείας, και είχαμε μιλήσει και με περισσότερες λεπτομέρειες ακριβώς για αυτήν την ασθένεια. Ακριβώς όπως τα λέτε, είναι συνέχεια και της προηγούμενης κουβέντας μας. Άρα, ένα όπλο κατά αυτής της μάσης της εποχής μας που λέγεται άνοια, είναι και ο χορός. Πολύ σημαντικό και πολύ θετικό να λειτουργεί κάτι ενάντια στην άνοια. Ακριβώς έτσι. Θα θέλατε να υπογραμμίσουμε ενδεχομένως κάτι άλλο σχετικά με αυτό το διήμερο των εκδηλώσεων για το χορό? Θα ήθελα να ζητήσω να είμαστε όλοι εκεί, για να θυμηθούμε τη σημασία του χορού, για να ξανανιώσουμε νέοι, γιατί όπως είπα, για μένα χορός και νεότητα επίσης είναι πιασμένα χέρι-χέρι, για να καλλιεργήσουμε περισσότερο τις σχέσεις μας μέσω έτσι αυτής της επικοινωνίας που θα έχουν οι χορευτικοί σύλλογοι και να δράξω την ευκαιρία και για να πω ένα άλλο μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε μέσα από αυτήν την ημερίδα, μέσα από αυτήν την εκδήλωση. Αυτό που μόλις είπα, ότι ο χορός ενώνει, είναι πάρα πολύ ωραίο που θα συμμετέχουν όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι ή τουλάχιστον όσοι θέλησαν να συμμετέχουν και που θα χορέψουν όλοι μαζί. Και το πολύ όμορφο επίσης και το πολύ ιδιαίτερο του χορού είναι ότι ο χορός από τη μια μεριά ενώνει και καλλιεργεί τη συλλογικότητα, αλλά από την άλλη δίνει τη δυνατότητα να αναδειχθεί από την κάθε χορευτική ομάδα και η δική της ιστορία και ο δικός της πολιτισμός. Γι' αυτό λοιπόν ακριβώς και ζητήσαμε από τους συλλόγους να έρθουν φορώντας τις στολές τους, η κάθε
Ο κάθε πολιτιστικός σύλλογος έχει τη δική του στολή και θα χορεύουμε όλοι μαζί. Σίγουρα θα είμαστε όλοι εκεί και όσοι μας βλέπουν αυτή τη στιγμή από το σπίτι. Αυτό που θα ήθελα και κρίνω εύλογο να αναφερθούμε είναι ενδεχομένως αν περιμένουμε στο προσεχές χρονικό διάστημα κάποια άλλη δράση από την σχεδία. Έχουμε προγραμματίσει ήδη πολλά πράγματα. Έχουμε ήδη προγραμματίσει μία ημερίδα που θα αφορά στη σημασία του εθελοντισμού και εδώ να πω ότι θα ξεκινήσει και μία δράση εθελοντική συμμετοχή στη σχεδία. Θέλουμε να ανοίξουμε όσο γίνεται περισσότερο την επικοινωνία μας, την επαφή μας προς τον κόσμο και προς την πόλη των Ιωαννίνων και γενικότερα την περιοχή μας. Θα οργανώσουμε άλλη μία εκδήλωση που θα έχει να κάνει με την εξάρτηση για το διαδίκτυο. Από το διαδίκτυο, με συγχωρείτε, πολύ μεγάλο θέμα. Απασχολεί πάρα πολύ τους γονείς, απασχολεί τα παιδιά. Και αυτό είναι κάτι που θα γίνει στο προσεχές μέλλον. Όπως επίσης θα υπάρξει και μια πολύ όμορφη θεατρική παράσταση που θα γίνει την ημέρα, την Παγκόσμια ημέρα κατά των ναρκωτικών, όπου εκεί πάλι μέσα από μια θεατρική προσέγγιση θα προσπαθήσουμε σε συνεργασία με μια θεατρική ομάδα νέων παιδιών, μικρών παιδιών, θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε με ένα διαφορετικό τρόπο το θέμα των εξαρτήσεων. Άρα μέχρι το τέλος του Ιουνίου έχουμε ήδη οργανώσει εκδηλώσεις, όπως σας είπαμε, ακριβώς γιατί θέλουμε να καταδείξουμε την παρουσία μας στην τοπική κοινωνία και θέλουμε να είμαστε κοντά στην τοπική κοινωνία. Είναι αλήθεια πως κάνετε πάρα πολύ καλή δουλειά στη σχεδία. Κάνετε πάρα πολλές δράσεις ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης του κόσμου σε πολύ σημαντικά ζητήματα, μεταξύ αυτών και αυτά που μόλις αναφέρατε, που απασχολούν πολύ τον κόσμο και τη σύγχρονη εποχή. Βέβαια, και θα μπορούσαμε να κάνουμε ακόμη περισσότερα αν είχαμε περισσότερο προσωπικό, γιατί τα μέλη της επιστημονικής ομάδας καταβάλουν πολύ μεγάλη προσπάθεια για να τα καταφέρουν όλα. Μην ξεχνάμε ότι καθημερινά είναι σε σχολεία, μιλάνε με τους εκπαιδευτικούς, μιλάνε με τους μαθητές. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο μέρος της δουλειάς που γίνεται στη σχεδία και όχι μόνο. Αν λοιπόν είχαμε τη δυνατότητα να έχουμε ακόμη περισσότερα άτομα στην επιστημονική μας ομάδα, θα μπορούσαμε να κάνουμε ακόμη περισσότερα. Δεν ξέρω πόσο μπορούν να μας ακούσουν οι θύνοντες μέσω και οι υπεύθυνοι μέσω από την εκπομπή σας. Είναι κάτι όμως που μας απασχολεί να έχουμε περισσότερο δυναμικό που θα ασχοληθεί περισσότερους ανθρώπους που θα μπορέσουν να δουλέψουν σε αυτή την πολύ ωραία δουλειά, σε αυτό το πολύ ωραίο έργο που έρχεται ένα κέντρο πρόληψης κατά των εξαρτήσεων και προαγωγής της ψυχοκοινωνικής υγείας όπως η σχεδία. Ελπίζω στο μέλλον να υπάρξει η μέρημνα πάνω σε αυτό το κομμάτι, στο ανθρώπινο δυναμικό, ούτως ώστε να υπάρξει συνέχεια αλλά και ενίσχυση αυτού του πολύ σημαντικού έργου που κάνετε στη σχεδία. Και εσείς προσωπικά ίδια που είστε πρόεδρος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Κυρία Μαρκούλα, θέλετε να προσθέσετε κάτι πριν ολοκληρώσουμε αυτή τη συζήτηση? Νομίζω ότι τα πιο βασικά τα είπαμε. Να μιλήσω λέγοντας ότι μέσα από το χορό, γιατί το θέμα μας είναι ο χορός, θα ήθελα να ξαναγυρίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε και που έχει να κάνει με τις εκδηλώσεις που θα ακολουθήσουν το επόμενο διήμερο, ότι ο χορός είναι ο πιο όμορφος τρόπος για να εκφραζόμαστε, να εκφράζουμε τη λύπη μας, τη χαρά μας, τον πόνο μας. Είναι κάτι που μας συντροφεύει από τη στιγμή που γεννιόμαστε μέχρι τη στιγμή που πεθαίνουμε. Υπάρχουν τραγούδια για τη γέννηση μέχρι τραγούδια για το θάνατο. Αλλά ουσιαστικά ο χορός για μένα είναι σαν τη νίκη της ζωής πάνω στο θάνατο. Οπότε ας χαρούμε τη μέρα του χορού, ας τονίσουμε τη σπουδαιότητά του, ας θυμηθούμε ότι ο χορός υπάρχει πριν καν από τον ανθρώπινο λόγο. Όπως είπαμε, είναι κίνηση διαρκής. Ακόμη και όταν μιλάμε με τις κινήσεις μας, δηλώνουμε και εκφραζόμαστε, πολύ περισσότερο όταν αυτό συνοδεύεται από τη μουσική και γίνεται χορός. Ας είμαστε λοιπόν όλοι εκεί για να τιμήσουμε αυτή την πολύ όμορφη τέχνη και για να γιορτάσουμε αυτή την πολύ όμορφη μέρα. Και να πω εγώ ένα δικό μου σχόλιο σε αυτό το σημείο, ότι σε αυτή την πολύ δύσκολη εποχή που διανύουμε, δύσκολη για πολλούς λόγους με όλα αυτά τα άσχημα και σημεία των καιρών, ο χορός να αποτελέσει μία διέξοδο στα προβλήματα του κόσμου, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει και αύξηση στα ναρκωτικά. Ο κόσμος προσπαθεί να βρει διεξόδους. Το βλέπουμε αυτό. Χωρίς να μπορώ αυτό να το αποτυπώσω στατιστικά, νιώθω
τον τελευταίο καιρό πως πραγματικά πάρα πολλοί άνθρωποι, ακόμη και άνθρωποι που πριν από την πανδημία δεν ασχολούνταν με το χορό, έχουν αρχίσει να ασχολούνται με το χορό. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο μήνυμα. Νιώθω, βλέπω, ακούω και από τους φίλους μου και από αυτούς που έχω γύρω μου ότι όλο και περισσότεροι αναζητούν να ενταχθούν σε κάποια χορευτική ομάδα. Ας είναι λοιπόν το τελευταίο μήνυμα αυτό που θα αφήσουμε με την κουβέντα μας αυτή, με τη συζήτησή μας αυτή, ότι είναι πολύ σημαντικό να ανήκουμε σε μια κοινωνική ομάδα ή μάλλον σε κοινωνική ομάδα ανήκουμε, να ανήκουμε σε μια συλλογική ομάδα, σε μια συλλογικότητα και μια χορευτική ομάδα, ένας χορευτικός σύλλογος ίσως είναι από τις πιο ωραίες εκφάνσεις της κοινωνικής συλλογικότητας. Και να ξαναναφέρουμε, το Σάββατο ξεκινάει αυτό το διήμερο των εκδηλώσεων στις 7.30 στην αίθουσα Βασίλειος Πυρσινέλλος του Πνευματικού Κέντρου του Δήμου Ιωαννιτών. Ακριβώς έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μας δώσατε να το παρουσιάσουμε στον κόσμο και να τους καλέσουμε για να είναι αύριο κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά και για αυτή τη συζήτηση, αλλά και που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο πιο καλός τρόπος, ο πιο ωραίος τρόπος για να κλείσουμε για αυτό το τριήμερο. Ακριβώς έτσι. Μην πάτε λοιπόν τριήμερο κάπου αλλού, ελάτε να είστε μαζί μας. Όσοι μείνουν εδώ στην πόλη των Ιωαννίνων. Ακριβώς έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα για εσάς. Ευχαριστώ όμως και εσάς, κυρίες και κύριοι, που ήσασταν και σήμερα μαζί μας, στην παρέα μας. Πάει και η τελευταία εβδομάδα του Απριλίου. Τώρα βλέπετε και τους τρόπους επικοινωνίας στην οθόνη σας αυτή τη στιγμή. Μπορείτε να μας βρείτε σε Facebook και Instagram με τη Ματιά της Αγγελικής με ελληνικούς χαρακτήρες σε Facebook, ματιάτησαγγελικής.itv Instagram. Και το τηλέφωνο 2651-023-657. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την Τρίτη, αφού τη Δευτέρα είναι η Πρωτομαγιά. Εσείς μένετε τώρα όμως εδώ στο Ιωάννινα TV, ακολουθεί στις 6 το απογευματινό δελτίο ειδήσεων του σταθμού και στις 8.30 το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Μπορείτε να ενημερώνεστε όμως ανά πάσα στιγμή για ό,τι συμβαίνει από την Ήπειρο, την Ελλάδα και τον κόσμο μέσα από τη σελίδα του Ήπειρος Online. Εμείς δίνουμε ραντεβού για την Τρίτη από όλους εμάς. Για ένα όμορφο απόγευμα και ένα πολύ όμορφο τριήμερο.